Φίλες και φίλοι, θα κάνουμε μία μικρή ξενάγηση στα τελευταία 20 χρόνια, όπως αυτά κυλήσανε μέσα από διάφορα βιβλία που έχουν γραφτεί και έχω υπογράψει, όπως δηλαδή αυτά συμβήκανε με τη βοήθεια αρκετών καλών φίλων και συνεργατών, ώστε να μπορώ εγώ σήμερα να λέω ότι έχω προσφέρει αυτά που έχω προσφέρει στην οργάνωση. Ξεκινήσουμε με το πρώτο εγχειρίδιο που έγινε με τη βοήθεια του Βέκη του Δημήτρη στην Emotion, αυτή που αργότερα την είπανε Vodafone. Φυσικά θα υπάρξει μια αναλυτική παρουσίαση για όλα αυτά, γιατί νομίζω ότι είναι χρήσιμο για όλους τους σύγχρονους μάνατζερ, τα παιδιά που τώρα ξεκινάνε να οργανώσουν εταιρείες, για να δουν λιγάκι μέσα από τις ιστορίες κάποιων που δώσανε το αίμα τους στην οργάνωση, μετά από χιλιάδες ώρες, να δούνε τι περίπου είναι αυτό που ονομάζουμε εγχειρίδιο, manual, ανάλογα με τον κλάδο. Έτσι λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο εγχειρίδιο, ήταν το πρώτο μου πείραμα πριν από 20 χρόνια, το εγχειρίδιο της Emotion. Δεν είναι μεγάλο, είναι λίγες οι σελίδες του, καμιά 60, αλλά έχει, όπως θα δείτε αργότερα, αρκετά τυπικά πράγματα, κυρίως λογιστικού περιεχομένου. Αυτό είναι το εγχειρίδιο της Silver. Το εγχειρίδιο της Silver, το οποίο φτιάχτηκε με τον Γιώργο του Σημειονίδη και την Άννα την Κουντάρα για να οργανώσουμε αυτή την αλυσίδα ηλεκτρικών και φυσικά με τη βοήθεια και 4 product manager. Εδώ είναι το καμάρι μου. Εδώ είναι αυτό το οποίο θα ζηλεύανε πάρα πολλές εταιρείες ακόμα και στην Αμερική. Αυτό είναι το box της Coffee Energy. Πάρα πολλές αλυσίδες καταστημάτων σύγχρονες στον χώρο του coffee snack, που όταν εμείς φτιάξαμε την Coffee Energy δεν ξέραν τι είναι το coffee snack, θα θέλανε να έχουν μια τέτοια οργάνωση η οποία παρουσιάζεται μέσα από αυτά τα βιβλία, όπως σας τα δείχνω, για το ISO, για το HASP, το εγχειρίδιο λειτουργίας, το συνταγολόγιο κτλ. Θα το αναλύσουμε όμως και αυτό όταν θα έρθει η ώρα του. Εδώ είναι η REST. Η REST που με τη Σοφία την Παγωνίδου για 2 χρόνια οργανώναμε. Είναι κάτι αντίστοιχο με την Coffee Energy. Εδώ ήταν όχι μόνο καφέ σνακ, αλλά ήταν καφέ σνακ, ρεστοράν, πατησερί. Φυσικά δεν είχα την πολυτέλεια να έχω τα χρήματα να δημιουργώ boxes όπως στον κύριο Καραθανάση, ο οποίος επένδυσε πολλά λεφτά στην Coffee Energy και μπορέσαμε και κάναμε αρκετά πραγματάκια. Εδώ ήταν λίγο πιο στενά τα οικονομικά δεδομένα. Η ουσία είναι όμως ότι φτιάξαμε και εδώ ένα manual, το οποίο επίσης έχει πάρα πολλά στοιχεία από συνταγές, από οργάνωση κτλ. Και τέλος, αυτή είναι η Δημακάκος Consulting. Αυτό ήταν το αποκορύφωμα της εμπειρίας, της γνώσης, της καταγραφής. Αν στις προηγούμενες εταιρείες εστίασης οι συνταγές ήταν 300-350, εδώ έχουμε 3 τόνους. Αυτοί οι 3 τόμοι έχουν σχεδόν 900 συνταγές και φυσικά έχουν ό,τι ήξερα και δεν ήξερα πάνω στην εστίαση, μια δουλειά που κράτησε σχεδόν 3 χρόνια για να ολοκληρωθεί. Αυτή λοιπόν είναι η μικρή ξενάγηση στα βιβλία και γενικότερα στην οργάνωση που έχει την υπογραφή του Αντώνη του Δημακάκου, που σήμερα, λίγο πάνω από τα 50 μου χρόνια, εξακολουθώ να γράφω. Τα επόμενα, σε επόμενα βίντεο που θα εξειδικεύσω ακριβώς για κάθε ένα από αυτά, για κάθε κλάδο από αυτούς, αρκετά πράγματα για τα παιδιά που ξεκινάνε σήμερα να γίνουν managers. Ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω να μ' ακούτε. Καλημέρα σας.